Είμαστε στο κάτω λουτράκι του νομού Πέλλας. Πώς βρεθήκαμε εδώ και τι θα κάνουμε? Για δείτε. Λοιπόν, να σας πω τι βλέπετε τώρα. Εγώ είμαι ο Γιάννης, για όσους δεν με ξέρετε από το κανάλι με τους Pain and Game. Και αποφάσισα να ανοίξω ένα καινούριο κανάλι και να κάνω ένα κόνσεπτ το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτή τη στιγμή δεν προλαβαίνουμε και δεν χωράει να γίνει στο κανάλι των Pain and Game. Οπότε επειδή μου αρέσει πάρα πολύ ο χώρος του YouTube και συγκεκριμένα το travel vlogging, αποφάσισα να ξεκινήσω ένα κανάλι. Εδώ στρίβουμε αριστερά, φίλε, στρίβουμε αριστερά. Και σκοπός μου είναι με αυτό το κανάλι να γυρίσω όσους περισσότερους προορισμούς μπορώ στην Ελλάδα. Μακάρι να βγούμε και προς το εξωτερικό. Άλλες φορές με παρέα, άλλες φορές με την οικογένεια. Μπορεί και μόνος μου. Νομίζω θα είναι μια ωραία περιπέτεια. Και να πω, ο σημερινός προορισμός μας είναι το Καϊμαχτσαλάν, συγκεκριμένα στο Λουτράκι. Λουτρά Πόζαρ. Λουτράκι νομίζω είναι το ξενοδοχείο που μένουμε. Είναι ένας από τους top χειμερινούς προορισμούς. Θα πάμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο, δεν θα πάμε με τα αυτοκίνητά μας. Έχουμε νοικιάσει ένα αυτοκίνητο 7θέσιο και θα είμαστε 2 οικογένειες. 4 ενήλικοι και 2 παιδάκια δεξιά. Οπότε νοικιάσαμε ένα Nissan X-Trail και θα πάμε όλοι μαζί τη διαδρομή με το φίλο αδερφό εδώ πέρα, τον Άρη. Πάμε να νοικιάσουμε το αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή και μετά θα γυρίσουμε να φορτώσουμε τις φαμίλιες και να ξεκινήσουμε για το ταξίδι το οποίο είναι κοντά σε 6 ώρες, 5 ώρες και 51 λεπτά μου το βγάλε χθες μέχρι το ξενοδοχείο. Τόσο είναι. Οπότε αυτό έχουμε να κάνουμε. Λοιπόν, σας αφήνω και μιλάμε on the way. Και αφού επιβιβάστηκε όλη η παρέα, ξεκινήσαμε για τη χριστουγεννιάτικη περιπέτειά μας. Μετά από 200 περίπου χιλιόμετρα, είπαμε να κάνουμε μία πρώτη στάση να ξεπιαστούμε λίγο. Και τι καλύτερο από ένα καφέ με πανοραμική θέα. Λοιπόν, κάναμε μια στάση στη Στυλίδα να ξεκουραστούμε. Κάναμε περίπου 2 ώρες και κάτι διαδρομή. Ναι. Γύρω στα 200 χιλιόμετρα. Και είναι πάρα πολύ ωραία εδώ πέρα. Πραγματικά για στάση, άμα έχετε να κάνετε τόσο μακρύ ταξίδι, έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Έχουμε έρθει σε μια καφετέρια περιψωμένη. Και εδώ είναι το Παναγιωτάκι. Και τρώω γιαουρτάκι. Και τρώει γιαουρτάκι ροδοπάκι. Ο Άρης. Και η Νότα. Έχουμε σταματήσει στο Mistral Wide View Bar. Θα πιούμε ένα καφεδάκι και θα συνεχίσουμε. Έτσι κι αλλιώς έχουμε check-in στις 3,5 ώρα και το GPS έλεγε ότι θα φτάσουμε γύρω στις 2,5, οπότε σκοτώνουμε την ώρα μας. Φάε το γιαουρτάκι σου. Δεν μπορώ. Και αφού ήπιαμε το καφεδάκι μας στη Στυλίδα και ξεκουραστήκαμε λίγο, πάμε να πάρουμε τα μάξι για να συνεχίσουμε. Έχουμε περίπου 4 ωρίτσες, κάτι λιγότερο. Και ο Άρης έρχεται τρέχοντας γιατί είναι η σειρά του να οδηγήσει. Φοβερή θέα. Πάμε. Συνεχίσαμε για τον προορισμό μας πιο ξεκούραστη και με όμορφη διάθεση. Αφού προσπεράσαμε πολλά μαγικά τοπία και ενώ η ώρα είχε πάει σχεδόν 5. Λοιπόν, ένα μικρό update. Φτάσαμε πριν κάνα 20 λεπτό στο ξενοδοχείο. Το τοπίο εδώ είναι φανταστικό. Μένουμε στο κάτω Λουτράκι, λίγο έξω από την Έδεσα. Είμαστε πολύ κοντά στα Λουτρά Πόζαρ. Έχουμε πετύχει πάρα πολύ ωραία μέρα. Είναι παραμονή Χριστουγέννων, είναι 24 Δεκεμβρίου. Έχει πάρα πολύ καλό καιρό. Το βουνό πάνω έχει χιόνια, αλλά γενικότερα η θερμοκρασία αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ καλή. Δηλαδή, εγώ είμαι με ένα μπουφανάκι και ένα κοντομάνικο και με ένα σορτσάκι από κάτω. Το ξενοδοχείο είναι πάρα πολύ ωραίο. Λέγεται 4 εποχές spa and κάτι. Έχει μια πισίνα πάρα πολύ ωραία, η οποία είναι θερμαινόμενη, λειτουργική κανονικά. Πηγαίνεις για χαλάρωση και έχει μετά παροχές μασάζ και τα λοιπά. Θα τα τιμήσουμε όλα, πιστεύω, γιατί ήρθαμε εδώ για χαλάρωση. Αν και θα κάνουμε και πραγματάκια. Αυτό είναι το μπαλκόνι μας. Αυτό είναι ένα σαλέ απέναντι. Χρωστάω ένα room tour. Απλά δεν θα το κάνω τώρα γιατί γίνεται ένας πανικός μέσα. Όταν θα αδειάσει το δωμάτιο. Ήρθαν και τα φώτα, τέλεια. Όταν αδειάσει το δωμάτιο θα σας κάνω μια ξενάγηση. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ καθαρό. Έχει ησυχία και πραγματικά υπάρχει πληρότητα σε ταβέρνες, σε ξενοδοχεία, στα πάντα 100%. Δηλαδή παίρναμε τηλέφωνο να κλείσουμε μια ταβέρνα, ένα τραπέζι, ξέρω εγώ, σε μια ταβέρνα, σε ένα εστιατόριο κάπου και πήραμε 5-6 διαφορετικά τηλέφωνα για να καταφέρουμε να βρούμε ένα τραπέζι κάπου, ξέρω εγώ. Καλά. Αυτά προς το παρόν. Σας αφήνω κάπου εδώ, θα ξεκουραστούμε λίγο, θα χαλαρώσουμε, θα κάνουμε ένα μπανάκι και το βραδάκι θα πάμε για φαγητό, το απογευματό βραδάκι. Φιλιά. Και αφού ξεκουραστήκαμε, συνήλθαμε λίγο από το ταξίδι, ετοιμαστήκαμε και κατεβήκαμε στο λόμπι να το εξερευνήσουμε. Τα Χριστούγεννα φαίνονται στο κάθε τι μέσα και έξω από τους χώρους του ξενοδοχείου και το αναμένο τζάκι σου προκαλεί μια αίσθηση ζεστασιάς και ηρεμίας. Έχουμε κάνει τα μπανάκια μας, έχουμε ξεκουραστεί, έχουμε ηρεμήσει λίγο από το ταξίδι και έχουμε κανονίσει να πάμε σε ένα εστιατόριο, ταβέρνα, δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι, με ζεδοπολείο, εδώ κοντά.
είναι, οπότε θα τα πούμε εκεί πέρα στο φαγητό. Πρώτες εντυπώσεις από το ξενοδοχείο πάντως φοβερές και ανυπομονούμε να δούμε τις παροχές του. Έχουμε έρθει στην ταβέρνα Παραδοσιακό. Είναι πολύ ωραία στολισμένη, πολύ εντυπωσιακή. Έχουμε διαβάσει πάρα πολύ ωραίες κριτικές και γενικά η παρέα πεινάει πάρα πολύ. Ο Άρης δεν τον αναγνωρίζω από το τόσο που πεινάει. Άρη, για πες μου λίγο ρε φίλε, δεν σε έχω ξαναδεί έτσι. Δεν μπορώ να περιμένω. Δεν μπορώ να περιμένω. Πάμε. Πρώτη φορά βλέπω να έχουν γράψει με χαρτί πάνω στο τραπέζι. Πολύ Εγώ έχω εντυπωσιαστεί βασικά. Με το που μπήκα στο μαγαζί βρήκα κατευθείαν το τραπέζι μου ρε φίλε. Απίστευτο. Η Ντέμπορα εδώ το τζάκι της. Βρήκε το χώρο της. Ροζέ, μίγλικο κρασάκι για έτσι να πάνε τα φαρμάκια κάτω. Ντόπιο, πάντα. Προτιμάμε ντόπια προϊόντα. 2 κιλά παΐδι και όλα τα απεριτήφα από δίπλα. Και ένα κότσι έτσι για να γλιστράει, να μπει κάπου ανάμεσα. Ναι. Εντυπώσεις από την πρώτη μας βραδιά εδώ πέρα με φαΐ. Φοβερό φαΐ, φοβερό κρασί. Και λέει υπέροχο. Παϊδάκι τρομερό. Ναι, ισχύει. Φοβερό και το κότσι. Ναι. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Και κάπου εδώ σας αφήνουμε. Με τον Άρη που επιτέλους δεν πεινάει πια. Τα λέμε από αύριο με νέες περιπέτειες χιονοδρομικά κτλ. Το πρωί ξυπνήσαμε, ετοιμαστήκαμε και κατεβήκαμε για πρωινό. Στο εστιατόριο του ξενοδοχείου υπήρχε μπουφές με κάθε λογής λιχουδιά και φυσικά τιμήσαμε τις περισσότερες και το απολαύσαμε ιδιαίτερα. Καλημέρα. Μέρα δεύτερη, μέρα πρώτη για το μπουφέ. Είμαστε στο μπουφέ του ξενοδοχείου λοιπόν. Παίρνουμε πρωινό. Τρώμε καλό πρωινό, γιατί σήμερα έχουμε περιπέτεια χιονοδρομικό και Άγιο Αθανάσιο, μάλλον, για φαγητό κτλ. Είναι 25 Δεκεμβρίου, χρόνια πολλά σε όλους, καλά Χριστούγεννα. Πάμε για μάχη στο χιονοδρομικό. Φύγαμε. Βρήκα την ευκαιρία, που είναι άδειο το δωμάτιο, να πάω να κάνουμε ένα room tour. Εδώ είναι ο διάδρομος, είμαστε στον πρώτο όροφο και ξεκινάμε. Αυτό είναι το δωμάτιο. Εδώ έχουμε την ντουλάπα. Έξω είναι τα πλητά μας, μέσα είναι τα κανονικά μας. Κρεμάστρες εδώ και έξτρα χώρος. Εδώ είναι το μπάνιο, το οποίο είναι πολύ άνετο. Η διαδρομή ήταν καταπληκτική. Έχει ωραίο πάγκο εδώ, τον έχουμε κάνει ήδη δικό μας, βλέπετε. Τουαλέτα, μπανιέρα, γενικά είναι καθαρά, full. Εδώ έχει ένα επιπλάκι, εκεί μέσα είναι το ψυγείο. Καθρέφτης. Τηλεόραση. Έχει ένα τζάκι το οποίο είναι τύπου διακοσμητικό, αλλά μπορείς να βάλεις ξύλα πάνω, να βάλεις ξύλα μέσα και καίει κανονικά. Εδώ είναι το κρεβάτι μας, δίκλινο, και έχουν βάλει και ένα ρατζάκι από κάτω για το μικρό και μπαλκόνι. Αυτό είναι αυτό εδώ που βλέπουμε από το μπαλκόνι μας και στο βάθος χιόνια. Αυτό ήταν το room tour. Περιμένω τους υπόλοιπους να έρθουν να ετοιμαστούμε και να φύγουμε για Καϊμακτσαλάν. Λοιπόν, είμαστε on the way για το Καϊμακτσαλάν. Οδηγάει ο Άρης. Έχουμε πάρει ένα Nissan X-Trail, το οποίο είναι 7θέσιο. Δεν βόλεψε πάρα πολύ στο πήγαινε όταν είχαμε τις βαλίτσες κτλ. Γιατί μας έκλεισε λίγο το χώρο με τις 2 επιπλέον θέσεις. Τώρα είναι πάρα πολύ ωραία. Τα παιδιά είναι πίσω στη γαλαρία. Ανοίγουν ουσιαστικά, κλείνει λίγο το πορτμπαγκάζ. Όχι κλείνει αρκετά το πορτμπαγκάζ και ανοίγουν 2 έξτρα θέσεις. Αυτόματο. Είναι αυτόματο, είναι τετρακίνητο. Κόστησε για 4,5 μέρες 308 ευρώ. Επίσης να πούμε ότι έχουμε ξυπνήσει λίγο περίεργα και ο Άρης και εγώ με τους λαιμούς μας, έτσι λίγο μπούκομα, λίγο τέτοιο. Είναι θαρή στο κλίμα. Ναι, σίγουρα. Η φύση γύρω μας άγρια και επιβλητική. Όσο ανηφορίζαμε, υπήρχαν σημεία που η θέα σου έκοβε την ανάσα. Τα βουνά υψώνονται τριγύρω και σε κάνουν να νιώθεις δέος και σεβασμό. Ανεβαίναμε υψομετρικά και σιγά σιγά οι καλλιέργειες του κάμπου με τις καρυδιές και τις κερασιές έδωσαν τη θέση τους στα άγρια και ανθεκτικά έλατα και το χώμα άρχισε να καλύπτεται από χιόνι. Και φτάσαμε λοιπόν στο Καϊμακτσαλάν. Έχει αρκετό κόσμο. Εδώ έχει τα πάρκινγκ γεμάτα. Εντάξει, δεν γίνεται και το αδιαχώρητο, αλλά δεν έχει και πάρα πολύ χιόνι, είναι η αλήθεια. Εντάξει, για να παίξουν τα παιδιά και για να πιούμε έναν καφέ είναι μία χαρά. Δεν μπορώ. Ήρθαμε εδώ με τους γούνες μας, Το πουλάκι το έχει. Εντάξει, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή έχει 8-9 βαθμούς. Εντάξει, είναι πολύ καλός ο καιρός για τα εδώ πάνω δεδομένα.
Λοιπόν, πρώτες εντυπώσεις από το χιονοδρομικό. Αν και δεν έχει τόσο πολύ χιόνι, έχει πάρα πολύ κόσμο. Μέσα γίνεται το αδιαχώρητο από κόσμο που θέλει να κάτσει να πάρει ένα καφεδάκι, να αράξει. Έχει και φαγητά και τέτοια. Έχει κάτι σούπες πολύ ωραίες. Βέβαια, δεν έχουμε νιώσει τόσο κρύο για να πάρουμε σούπες, αλλά προνοούν οι άνθρωποι. Το καφεδάκι ωραίο. Βέβαια, οι τιμές πολύ τέτοιο. 2 καφεδάκια, 2 χυμούς Motion και 2 νεράκια, 16,50. Δεν έχω κάτσει να τα βάλω κάτω. Φάνηκαν λίγο τσιμπημένα. Δηλαδή στην αρχή νόμιζα ότι είπε 6,50, που και αυτό ήταν υπερβολικά λίγο, αλλά οκ. Και μετά μου λέει όχι, 16,50. Τέλος πάντων, όλα καλά. Αυτά. Πάω να πιω καφεδάκι και θα τα ξαναπούμε. Μετά από το καφεδάκι μας και αφού παίξαμε στο χιόνι με τους μπόμπιρες και καθώς είχε περάσει η ώρα, η πείνα μας οδήγησε σε ένα χωριό σε κοντινή απόσταση από το χιονοδρομικό, στον Άγιο Αθανάσιο. Και τελικά, μετά από αρκετό ψάξιμο και άκυρα από το τηλέφωνο περισσότερο, βρήκαμε εδώ στην ταβέρνα Άσαγκα, νομίζω, ελπίζω να το λέω σωστά. Δεν ξέρω, με κάτι μαγικά που έκανε η Παναγιώτα, μπήκε μέσα και βρήκε τραπεζάκι. Θα πάμε να κάνουμε μια βολτίτσα όμως, γιατί θα το έχει έτοιμο σε 10-15 λεπτάκια. Οπότε, κάνουμε μια βολτίτσα και πάμε μέσα για φαΐ που πεινάμε του ελαίους πραγματικά. Το πρώτο που παρατηρήσαμε όταν μπήκαμε στο μαγαζί ήταν ο παραδοσιακός στολισμός του χώρου σε συνδυασμό με τον χριστουγεννιάτικο που έκαναν το μέρος πολύ όμορφο και ιδιαίτερο. Παλιά κοιμήλια και αντίκες βρίσκονταν παντού, ακόμα και στους χώρους που οδηγούσαν στις τουαλέτες. Περιηγήθηκα αρκετά στο χώρο και προσπάθησα να αποτυπώσω το όλο σκηνικό. Επειδή όμως είχαμε έρθει για ένα συγκεκριμένο λόγο εδώ, έπρεπε να κοιτάξουμε λίγο τους καταλόγους και να παραγγείλουμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ στην ταβέρνα. Έχουμε φάει τα πρώτα και περιμένουμε για τα δεύτερα. Εντυπώσεις από τα πρώτα? Πολύ ωραία όλα, εξαιρετικό μαγαζί, καθαρό, ωραίο. Πολύ ωραία διακόσμηση, φοβερή. Παραδοσιακή διακόσμηση. Η φέτα με μέλι ήταν καταπληκτική. Οι πατάτες ζεστές, ωραίες τραγανές. Οι σαλάτες όπως πρέπει. Όλα ήταν πολύ ωραία. Και ατμόσφαιρα ζεστή και χαλαρή. Τα πρώτα φοβερά, ελπίζω και τα δεύτερα να είναι έτσι. Έγινε χαμός, όλα αυτά ήρθαν γρήγορα, όλα σωστά. Λοιπόν, η εμπειρία μας στην ταβέρνα ήταν καταπληκτική. Πραγματικά οι άνθρωποι ήταν πάρα πολύ ωραίοι, τα φαγητά ήταν πάρα πολύ καλά. Και πολύ οικονομικά, πολύ φυσιολογικά θα έλεγα. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ χτυπημένες τιμές εδώ πέρα. Και τώρα πάμε να κλείσουμε την ημέρα μας με μια χαλάρωση στην πισίνα του ξενοδοχείου και ελπίζουμε να βρούμε και ραντεβού να κάνουμε ένα χαλαρωτικό μασαζάκι. Πραγματικά δεν έχω ξανακάνει μπάνιο έτσι χειμερινή εποχή, ρε παιδί μου, σε πισίνα κτλ. Είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Απ' έξω είναι, ξέρετε, όλα θολωμένα τα τζάμια και τέτοια, αλλά παρόλα αυτά βλέπεις έξω. Είναι καταπληκτικά. Φύγαμε για χαλάρωση και κάπου εδώ θα κλείσουμε το πρώτο επεισόδιο από εδώ το όλο μέρος και θα ανέβει δεύτερο επεισόδιο με τις επόμενες 2 ημέρες που θα υπάρξουν εδώ πέρα. Χαίρετε. Τι κάνετε? Και το γυμναστήριο να δείξετε εκεί. Έχουμε και γυμναστήριο, βεβαίως, θα το δείξουμε και το γυμναστήριο. Πάμε να βουτήξουμε, κύριε Άρη. Είστε έτοιμος? Φύγαμε.